Πάμε να αποσυσκευάσουμε το Uzum K20 άψογα τοποθετημένο, χωρίς το παραμικρό πρόβλημα. Εδώ βλέπουμε τον εμπρός προβολέα, θα τον τοποθετήσουμε. Στη συνέχεια εδώ βλέπουμε κλειδάκια Allen, δεμαρτικά και τα κλασικά γάντια για τη χειρουργική επέμβαση. Λοιπόν, εδώ έχουμε τον φορτιστή του, ο οποίος είναι 54,6 βολτ στα 2 αμπέρ. Ωραίος. Εδώ έχουμε το manual. Σιγά μην υπάρχουν ελληνικά. Έχουμε συνηθίσει πλέον. Εδώ έχουμε τις καρτούλες NFC και έχουμε και μία κάρτα εγγύησης. Πάμε στα γρήγορα να το αναδιπλώσουμε και να αρχίσουμε να το συναρμολογούμε. Λοιπόν, σφίξαμε το τιμόνι και το βάλαμε στη θέση του, στο σημείο που πρέπει και που μας βολεύει, έτσι, γιατί εδώ έχουμε και τα φλάσ, οπότε έχει κάποια συγκεκριμένη θέση που πρέπει να μπει. Φέραμε τις μανέτες των φρένων και την κόρνα μαζί με το διακόπτη των φλάσ στο σημείο που μας βολεύει. Τοποθετήσαμε τον εμπρός προβολέα, συνδέοντάς τον με το καλώδιο. Κάτι άλλο δεν χρειάστηκε να κάνουμε. Όπως πάντα σφίγγουμε όλες τις βίδες, ελέγχουμε τα φρένα, ελέγχουμε τις πιέσεις των ελαστικών και είμαστε έτοιμοι για έξω. Γεια και χαρά σε όλους. Uzum K20, ο νεότερος μικρός αδερφός του K20 Pro. Είναι το νέο μοντέλο με τον ένα κινητήρα. Πρόκειται για ένα πολύ καλό και ποιοτικό και οικονομικό πατίνι. Μπορεί να έχει μόνο ένα μοτέρ, αλλά είναι πάρα πολύ δυνατό. Το deck του είναι πλαστικό, χωρίς αυτό να σημαίνει ότι γλιστράει. Έχει άλλωστε αυτές τις αντιολισθητικές γραμμές εδώ. Ασφαλώς διαθέτει πιστοποίηση αδιαβροχοποίησης από νερό και σκόνη, IP54. Βλέπουμε ότι έχει αρκετή απόσταση από το έδαφος. Αυτό σημαίνει ότι δεν θα έχουμε πρόβλημα σε τυχόν σαμαράκια και κάποιες ανομαλίες που θα έχει ο δρόμος. Βέβαια είναι ένα μοντέλο που ο βασικός του προορισμός είναι η άσφαλτος και δι' η πόλη. Αυτό δεν σημαίνει ότι δεν μπορούμε να το χρησιμοποιήσουμε και σε χωματόδρομο, αρκεί βέβαια αυτός να είναι βατός. Όπως είπαμε, διαθέτει ένα μοτέρ brushless στον πίσω τροχό, με την ισχύ του να είναι στα 1100 W το πικ του. Πολύ δυνατό μοτέρ, πολύ ικανοποιητικό για την κατηγορία του πάντα. Εδώ βρίσκουμε την μπαταρία του, η οποία είναι 48 βολτ 13,5 αμπέρ, και αυτός ο συνδυασμός μοτέρ και μπαταρίας μας δίνει μια αυτονομία περίπου 70 χιλιόμετρα. Πάρα πολύ καλή αυτονομία. Αυτό βέβαια
όπως λέμε πάντα, εξαρτάται από πολλούς παράγοντες. Στο σύστημα πέδησης εμπρός και πίσω έχουμε μηχανικά δισκόφρενα σε συνδυασμό με το EABS, που σε συνδυασμό αυτά μαζί μας προσφέρουν ένα άμεσο φρενάρισμα και ασφάλεια. Όπως προείπα, η χρήση του είναι για εντός πόλης και βλέπουμε τα λάστιχα, τα οποία είναι tubeless, στις 10 ίντζες με 2,5 ίντζες το πάχος. Στο εμπρός μέρος βλέπουμε η ανάρτηση είναι τύπου μοτοσικλέτας και στο πίσω μέρος έχουμε ένα μονό αμορτισέρ, το οποίο μπορεί να ρυθμιστεί ως προς τη σκληρότητα. Και η εμπρός ανάρτηση και η πίσω μας δίνουν ένα πολύ καλό αποτέλεσμα, που αυτό σημαίνει ότι απορροφούν πολύ ικανοποιητικά τις ανομαλίες του δρόμου. Και το footrest του εδώ είναι από το ίδιο υλικό ασφαλώς, πλαστικό, αντιολισθητικό. Βλέπουμε τα καλώδια περνούν πολύ διακριτικά ασφαλώς μέσα από το deck και ανεβαίνουν προς τα επάνω περνώντας μέσα από το εσωτερικό του τιμονιού. Ασφαλώς αναδιπλούμενο για να μπορούμε να το μεταφέρουμε άνετα και ακόμα και μέσα στα μέσα μαζικής μεταφοράς χωρίς κανένα πρόβλημα. Εδώ βλέπουμε τη θύρα φόρτισης. Στο εμπρός μέρος βλέπουμε αυτό το μικρό, θα έλεγα, φτερό. Προστατεύει κατά κάποιο τρόπο από τις λάσπες και τα νερά. Στο πίσω μέρος βλέπουμε ότι έχει δύο μεταλλικά στηρίγματα για να το κρατούν σταθερό και να μην έχει κραδασμούς. Το πίσω LED φωτιστικό, το οποίο είναι και ένδειξη stop, και αυτό εδώ είναι αν κάποια στιγμή χρειαστεί για πινακίδα. Ανεβαίνοντας προς τα επάνω βλέπουμε εδώ έναν LED προβολέα, ο οποίος είναι πολύ ικανοποιητικός, θα έλεγα, τη νύχτα. Εδώ είναι το άγκιστρο συγκράτησης κατά την αναδίπλωση. Βλέπουμε ότι το τιμόνι του είναι αρκετά μεγάλο και ο λόγος είναι ότι εδώ έχουν προσθέσει τα flash. Κατά τη γνώμη μου είναι σε πολύ καλό σημείο και γίνονται ορατά από παντού, γιατί όπως βλέπουμε μπρος και πίσω έχουν αυτό την εγκοπή, που σημαίνει ότι είναι ορατά από τους διερχόμενους οδηγούς. Ασφαλώς διαθέτει NFC και passcode unlocking. Αυτό σημαίνει ότι μπορούμε να το ξεκλειδώσουμε άμεσα και μας παρέχει και κάποια ασφάλεια. Λοιπόν, για να το ενεργοποιήσουμε, πατάμε μία φορά το διακόπτη, ενεργοποιείται η οθόνη και απλώς περνάμε από πάνω το NFC. Βέβαια τώρα είναι μέρα, δεν ξέρω κατά πόσο φαίνεται στην οθόνη, πιστεύω ότι φαίνεται, τουλάχιστον τα βασικά. Εδώ βλέπουμε την ένδειξη της μπαταρίας με μπάρες. Εδώ αριστερά εμφανίζονται οι ταχύτητες. Ανοίγοντας το, όπως βλέπουμε πάντα, εμφανίζεται η ένδειξη Park, που σημαίνει ότι δεν έχουμε γκάζι, είναι θέμα ασφάλειας. Και να πω ότι το ίδιο εμφανίζεται αν έχουμε επιλέξει οποιαδήποτε ταχύτητα και κάποια στιγμή μείνει το πατίνι σε αδράνεια,
περίπου στα 2 λεπτά. Αυτομάτως δηλαδή η ένδειξη, όπως είπαμε για θέμα ασφάλειας, εδώ επανέρχεται στο πάρκ. Το ανέβασμα και κατέβασμα των ταχυτήτων είναι αντίστοιχα εδώ και εδώ, το πάνω και κάτω μπουτόν. Έχουμε την Eco, η πρώτη ταχύτητα, η δεύτερη ταχύτητα είναι η Sport και η τρίτη ταχύτητα είναι η Race. Εδώ είναι το ταχύμετρο δεξιά και επάνω, πατώντας διαδοχικά το πλήκτρο on-off, έχουμε το συνολικό χιλιομετρητή, έχουμε το μερικό χιλιομετρητή και έχουμε και την αναλυτική ένδειξη των βολτ της μπαταρίας. Να πω ότι ανοίγοντάς το αυτόματα ενεργοποιείται αυτός ο blue light, θα έλεγα, φωτισμός στο πλάι. Είναι πολύ διακριτικός ακόμα και κατά τη διάρκεια της ημέρας. Ο φωτισμός ενεργοποιείται πατώντας παρατεταμένα το πλήκτρο SYN. Έχουμε εδώ την ένδειξη, το πράσινο φως και ο εμπρός προβολέας, ο οποίος λειτουργεί πολύ ικανοποιητικά. Τα πλαϊνά LED και το πίσω. Το οποίο λειτουργεί, όπως είπαμε, και σαν ένδειξη stop. Σε βατό χώμα δεν έχει κανένα πρόβλημα να κινηθεί. Το τιμόνι, λόγω του ότι είναι φαρδί, βλέπω ότι βοηθάει πολύ στη σταθερότητα. Οι εναρτήσεις δουλεύουν πολύ καλά, δεν παίρνεις τους κραδάσμους εύκολα. Ούτε κάποιος που θα το πάρει μπορεί να το χρησιμοποιεί, να πηγαίνει στη δουλειά του είτε να κάνει τις βόλτες του στο δρόμο, στην άσφαλτο, αλλά μπορεί και να το χρησιμοποιεί και για κάποια χωμάτινη εξόρμηση. Τα φρένα του, όπως είπα, είναι καταπληκτικά. Βλέπετε έτσι για καριέρα. Πολύ εύκολο και άνετο στην οδήγηση. Άνετα, χωρίς κανένα πρόβλημα. Βλέπετε και σαμαράκια. Ισχύει πολύ καλή, ικανή να σε καλύψει όπου το χρειαστείς. Επειδή τα λάστιχα είναι δρόμου, εντάξει, εδώ είναι χαλίκι, υπάρχει κάποιο θέμα, έτσι. Είπαμε, σε λογικά πλαίσια. Αν τα λάστιχα του ήταν on-off,
Στο δεξί μέρος δεν έχουμε κάτι άλλο εκτός από το γκάζι. Το τιμόνι δυστυχώς για μένα δεν ρυθμίζεται ως προς το ύψος. Θα το ήθελα να ρυθμίζει ως προς το ύψος για να μπορεί να καλύψει και μεγαλύτερα αναστήματα. Μια υποτυπώδης θα έλεγα κλίση μπορεί να πάρει εδώ η οριζόντια πλευρά του, απειροελάχιστη θα τη χαρακτήριζα. Εδώ βλέπουμε τα φλάς, τα οποία όπως είπα είναι ορατά και κατά τη διάρκεια της ημέρας και από οποιαδήποτε γωνία, και έχουμε και την κόρνα μέτριας έντασης θα την έλεγα. Τουλάχιστον ευτυχώς που υπάρχει και δεν είναι το κλασικό κουδούνι. Πρόκειται για μια compact κατασκευή σε πολύ καλή ποιότητα, όπως άλλωστε μας έχει συνηθίσει η εταιρεία Uzum. Έχω αναθεωρήσει αρκετά μοντέλα της και έχω μείνει πολύ ευχαριστημένος από όλο το πακέτο. Κατατάσσεται στην οικονομική κατηγορία, το οποίο πιστεύω ότι είναι ένα από τα πιο σημαντικά κριτήρια για να αποφασίσει κάποιος για την αγορά ενός πατινιού, και δεν υστερεί σε κανένα τομέα. Πολύ ισχυρός κινητήρας, πολύ καλά φρένα και η οδήγησή του πολύ ευχάριστη και άνετη για τον αναβάτη. Οι αναρτήσεις εμπρός και πίσω δουλεύουν άψογα και η συμπεριφορά του στο δρόμο είναι πολύ καλή. Πολύ καλή αυτονομία, βάρος περίπου στα 25,5 κιλά και το ωφέλιμο φορτίο του έως 130. Ένας ιδανικός συνδυασμός για ένα πατίνι πόλης, το οποίο άνετα μπορούμε να το μεταφέρουμε στο προπαγκάζ του αυτοκινήτου μας και ασφαλώς στα μέσα μαζικής μεταφοράς. Ας δούμε λίγο και την αναδίπλωσή του. Εδώ βλέπουμε ένα μπλε πύρο, τον πατάμε προς τα μέσα, απελευθερώνεται η λαβή, δεν πέφτει το τιμόνι, πρέπει να κατεβάσουμε κάτω τη λαβή και στη συνέχεια το τιμόνι να πέσει. Ανοίγουμε εδώ το άγκιστρο, να περάσει από το πίσω μέρος του footrest και πλέον μπορούμε να το σηκώσουμε και να το μεταφέρουμε οπουδήποτε θέλουμε. Πανεύκολα και άμεσα. Κατά τον ίδιο τρόπο το σηκώνουμε, κλειδώνει το τιμόνι, δεν έχουμε φόβο να φύγει και επαναφέρουμε το μοχλό στο αρχικό σημείο. Είναι έτοιμο και μπορούμε να το οδηγήσουμε. Ασφαλώς αν ξεχάσουμε να το κλείσουμε ύστερα από κάποιο χρονικό διάστημα απενεργοποιείται μόνο του. Καθώς και όπως είπα, αν μείνει σε αδράνεια από τη στιγμή που το έχουμε ενεργοποιήσει περίπου για 2 λεπτά, οποιαδήποτε ταχύτητα έχουμε μέσα πηγαίνει στην ένδειξη parking για ασφάλεια. Πιστεύω να τα κάλυψα όλα, οπότε αυτά για την ώρα, τα λέμε στο επόμενο βίντεο. Γεια σας.